Μανολάκη, στην εκκλησία να πεις το τζαμί να προσκυνήσεις. Πάτε και στις σκεπές σας, μου τάτε να καθείτε. Εγώ και εγώ στην να πεθάνω. Πάρτε τον! Σου πέσει το ζωντανό! Σκυλάκια με σου πλήσετε, ένας γκρικός είναι χαπή. Να είναι καλά ο Οδυσσεύς και ο καπιτάν Νικήτας, που θα σας βρίσκουν την τουρκιά και όλοι σας τον τόπο. Πάρτε τον είπα! Για δες καιρό μου διάλεξε ο Χάρης θα με πάρει. Τώρα παπίζει τα κλαδιά και βγάζει γη φωτάρι. Να μην το βλέπω! Μα ήταν η Ρωσία το 2021. Πολύ σημαντικές χάρτες του Ματζαλόγου. Συμφωνώ. Αλλά δεν παίζουν συγκεκριμένες σχέσεις. Καταλάβατε. Λοιπόν, θα πρέπει να βρούμε τα ρούχα, να φτιάξουμε τα σκηνικά και να διαλέξουμε τη μουσική. Ο καθένας θα πρέπει να βρει αυτά που μας χρειάζονται και να μάθει το ρόλο του. Ωραία! Εγώ θα ψάξω για περικεφαλαία και φουστανέλα. Εγώ και φορεσική πισιέντα. Εγώ θα φτιάξω μπουρλό. Εγώ θα φτιάξω ένα μεγάλο μουστάκι. Εμείς θα ψάξουμε για κάτι φρέσκο. Εγώ έχω μια σωρή δουλειές από πέρσι. Και εγώ μια πολύ όμορφη ιστορία. Και δικιά μου είναι φοβερή, την έγραψε η μάνα μου. Και τη δικιά μου την έγραψε η μάνα μου. Δεν έχει όλες τις σκέψεις. Μάλιστα, κυρία. Εγώ θα πρέπει να βρω κάποιο φίλο και να τα βάλω. Παιδιά, θα πρέπει να φροντίσουμε και για τη μουσική. Ξέρετε τι ταιριάζει. Στην ένα ηλιά. Ελάτε τώρα. Γύρω μας στην πλατεία. Να μάθετε καλά τα λόγια σας. Συμφωνείτε. Μα τι κάνετε εκεί! Μιλάμε την πόρτα. Μιλάτε με έτσι το βρέφο. Μιλάτε σκοπιά. Τι κάνετε έτσι. Η λογοκρισία δεν θα περάσει. Κάτω λογοκρισία. Κάνω φασισμός. Μήπως είναι από κάποιο άλλο σκέψη. One moment, Christina. On behalf of Christina and Αν κατάλαβα καλά η Julia, εγώ είμαι στην πρωτομάμπο και ένας πρέπει να συζητήσουμε νέα στρατιές, καμίες μεράδες και στην πορεία του αγώνα στην θάλασσα. Και εμείς στα μειωτήρια της τετράστας. Πού θα γίνουν οι βάσεις, πού θα γίνουν και πότε θα γίνουν. Σωστά. Βλέπω ότι έχετε καταλάβει το σχέδιο. Μπράβο. Εδώ καταλαβαίνουμε στην αθηματικά της εξώς, κυρία. Το σχέδιο θα μας καλέψει. Καλά, δεν είναι δύσκολο. Τι υπάρχει έτσι, φωτιά. Να μιλάνε την εαυτό σου καλύτερα. Που δεν είναι να καπουκάρει να έχουν τις εξώσεις. Καλά πατράδι, προσπάθησε να συνεχίσετε. Λοιπόν, θα έρθει πρόσωπο της πυρικής εταιρείας και εσείς την διακοπή να ακούσουμε τους τύπους έργου. Φροντίστε να κάνετε το έργο εσείς, εντάξει. Βοηθούν σταματάς σας κουρσούμ. Ξέρεις αμνούγα, ξέρεις σταματάς. Διαβάς. Ορίστε. Κύριε, αυτός τώρα με δυσκολεύει. Δεν πειράζει. Πολλά τουρκικά με πρώτα. Μιλάτε λίγο λιτό, παιδιά. Οκ, έτσι. Ότι θα ήταν καλύτερο να φυλάμε μέσα από εσάς. Πώς σας ήρθε πάλι αυτό? Θεωρήσαμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα είμαστε στη σκηνή όλη τη διάρκεια του έργου. Να μας βγάλουμε λίγο νωρίς. Για να μην από τα κινητά, να βγάλουμε μια selfie. Μόνο το τρία. Ουφ, συνεχίζουμε. Κανένα η σειρά σου. Εγώ που λες γερό και μωριά, έχω συμμετιάσει τα μάτια και τα πατήτα των Τούρκων. Όχι γέρος, δεν πρόσεχε τα λέγια σου κανάρι. Ωραία, γέρος στη μωριά και έκρηση ελευθεροκοντρόλιο, λέει και το Σενάρι. Άκου γέρος και πάρεις τη μωριά και ποιος είναι αυτός ο μοριάς? Η Πελοπόννησος ανιογράφητε. Η Πελοπόννησος, αυτό πρώτη φορά το ακούω. Πάλι φτάσετε να πει αυτό, το κάνει τον κύριο Δημήτρη. Αφήστε τώρα την ιστορία στο θέμα μας. Για να μιλάς. Εγώ θα επιδοτωμά τους άντρες μου με σκοπό να καταλάβω την Αθήνα. Στο σχέδιο. 200 παλικάρια από την Ριβαδιά θα επιτρεφθούν από το βορρά. 200 παλικάρια θα επιτρεφθούν από τα ανατολικά και άλλα 188 από τα δυτικά. Από νότια δεν γίνεται. Είναι η θάλασσα και δεν έχουν ανακαλυφθεί και τα υποβρύχια. Θα μας πάρουν είδηση. Και γιατί δεν πείτε 300 από βόρεια? Θα πείτε 400. Και γιατί δεν πείτε 400? Πώς θα πείτε? Δεν πείτε 600. Πώς? 800. Δεν θα με καράβει συλλαγόνια. Μα τι κάνετε, Νικόλα παιδιά, πέστε. Δεν είναι εκεί που λέω ότι λέει. Στη θέση σας εσύ! Έλα μας γι' αυτό! Καλά, δεν τη παρατέ!
Τι είσαι εσύ, Και πώς εσύ! Ρώτησε ο παπά. Θα παίξει αγόρι μου φέτος στο σκέτς της 25ης Μαρτίου. Θα παίξω, του λέω. Και τι ρόλο θα παίξει, μου λέει. Τον εκπρόσωπο μιας εταιρείας, του λέω. Α, ωραία, μου λέει. Βασίλα, φωνάζει τη μάνα μου. Και μου φέρει να φορέσω αυτά. Της εταιρείας της. Και μάλιστα, επειδή δεν το σκέτ. Καλά, καλά, πάω να αλλάξω. Πού είμαστε! Εγώ από την πιάνω! Έχουμε και τις στολές. Δεν ξέρω αν σας το είπα, παιδιά μου τη στολή την έγραψε η μάνα μου. Αυτά μας πήρε. Παιδιά μου, τόσο μας αρέξαμε στα λόγια μου. Εγώ θυμάμαι πόσο τρες από συναφίλ. Σε πώς είπαμε. Λόγω που να βάλω. Εγώ θα την πιάνω, παιδιά. Τι θα γίνει με αυτή τη μάστα, ακόμα σαν τη φυλάκια.